ωραίος τρόπος να καίνεσαι πατάτες με το βελούδινο πουρέ μάτσι. Αν ένας κόφος θα μείνετε και πάτε με το βελούδινο πουρέ μάτσι. Τι γεύση φίνα, ανάλαφρη κουζίνα, μάτσι, μάτσι. Ο βελούδινος πουρές. Εγώ είμαι μανιάτης. Από τη Μάνια. Ανατάμπα μανιάτης. Ο κόσμος τρελάται και μαζί του ο Τίνος Ιδιόπουλος για λόγους τιμής. Αυτή την Παρασκευή στις 5 το απόγευμα στο Μέγκα. Θεός το Ζάνι. Αλλά τα μπλοκ. Τα παιχνίδια κάποια στιγμή γίνονται πολύ επικίνδυνα. Η Φρουρή της Αχαΐας. Αυτή την Παρασκευή στις 10 το βράδυ στο Μέγκα. Εσείς πες που είναι ξενοσωμένες. Ένα δόλο. Φωνικό μετάξι. Αυτή την Παρασκευή, στις 11 το βράδυ, στο Μέγκα. I believe you. Το Μεγάλο Παζάρι. Κάθε μέρα ο Ανδρέας Μητρούτσικος και το Μεγάλο Παζάρι στο Μέγκα. Το Μεγάλο Παζάρι. Παιχνίδι, κέφι και άφθονα δώρα σήμερα στις 7:20 το βράδυ στο Μέγκα. 480 εκατομμύρια δραχμές. Ναι, είμαστε το πρώτο παιχνίδι. Καλορίσικο! Καλορίσικο! Απόψε από το Μέγκα, 10 μπάνκα! μία και μόνη. Η Μεγάλη Τάξη. Είναι παιχνίδι γνώσεων. Ο Αδάμ και η Εύα είχαν 3 παιδιά μαζί. Είχαν. Είναι παιχνίδι τύχης. Ναι, τι. Γνωστός του πύργου του Άιφελ, στο Παρίσι. Τι. Δεν έχω τη βιώσει, άλλο παραπώ. Είναι παιχνίδι ηλεκτρονικό. Είναι παιχνίδι διασκέδασης. Είναι παιχνίδι που κερδίζουν όλοι. Είναι όλα αυτά μαζί. Απόψε στις 8 παρα 10. Κάποιος ήρθε και ζήτησε τη νιώθη. 10 point. Ωραίος ήταν. Πολύ ωραίο παλικάρι. Τα 7 κακά της μοίρας μου και ένας αντίπαλος για την καρδιά της νιώθης. Δεν με ενδιαφέρει να το μάθω. Απόψε στις 9 στο Μέγκα. Απειπίστευτα και ελληνικά. Καλησπέρα. Μην κάθετε τα αφήσετε την Πέμπτη την 9 με τη ώρα αυτή, οπωσδήποτε δείτε το. Να δείτε πώς το Ντουγανέλης πάει με το τρόλι τον οδοντίατρο να φτιάξει μια κουφάλα. Θα βρει τον οδοντίατρο εκεί ή θα τον έχουν σκοτώσει δαιμονισμένοι άλλοι κουφάλες. Όλη την Πέμπτη 9 με τη ώρα τη... Αφήστε τα και ελληνικά. Θυμάσαι που σε έπαιρνα μικρή και σε πήγαινα βόλτα στο πάρκο. Θυμάμαι, παππού. Θυμάσαι, δώρα μου, θυμάσαι τη μικρό κορίτσι να μνηφιέσει. Αχ, Ελένη. Αυτή την Παρασκευή, στις 9 το βράδυ, στο Μέγκα. Πάει το γλυκό πουλί του Λιώτη. Πέταξε. Πάει το πουλί. Όλα τελικά έχουν ημερομηνία λήξη. Το σόιμα. Σταμάτα να කියεις. Σταμάτα, δεν το επιδίωξα εγώ, κυρία μου. Ρογμές και πολύ κοίτα. Άρχισε το φεγγαράκι. Μην κοίτα να σου εξηγήσω. Θα σπάσει ρε, θα σπάσει γάμο, το να ξέρουμε. Σπάσε τριγώνα μου, σπάσε, σπάσε, σπάσε. Άλλοι όμως πληρώνουν σπασμένα το σόιμα. Να, γάμο, το πύχη μου. Αυτή την Παρασκευή, στις 9:30 το βράδυ, στο Μέγκα. Η οικογένειά μας έχει ανάγκη την ευλογία. Διότι... Έχουμε μπερδέψει τα βούτια μας. Hey,
Κάθε Σάββατο και Κυριακή στις 8 παρατέταρτο το βράδυ κλείστε ένα ραντεβού στα τυφλά με την Βάσια Τριφύλη στο Μέγκα. Πού θα πάτε ταξίδι? 5 μέρες από Σκουρβούνια.